Ευχάριστα τα ακούσαμε τα νέα και από τον τομέα του κυρίου Βακαλόπουλου. Και τώρα πάμε στα δύσκολα, γιατί τον επόμενο καλεσμένο μας τον φοβούνται πολύ. Εγώ τον τρέμω και ας μην τον γνωρίζω προσωπικά. Και ο λόγος είναι απλός. Ο κύριος Πέτρος Δαμουλής είναι οδοντίατρος, περιοδοντολόγος, καθηγητής New York University, καθηγητής Tufts University και θα μας μιλήσει για την οδοντιατρική στον 22ο αιώνα. Παρακαλώ. Καλησπέρα και θα ήθελα να ευχαριστώ και εγώ από πλευράς μου την κυρία Κατσιμίχα για την πρόσκληση. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς φοβούνται τον οδοντίατρο, αλλά φαντάζομαι ότι είναι ένα μεγάλο ποσοστό. Θα προσπαθήσω, θα είμαι πολύ σύντομος και θα προσπαθήσω να πω 2-3 βασικά πράγματα για το πού πηγαίνει η οδοντιατρική. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς παρακολουθούσατε ή παρακολουθείτε τη σειρά του Star Trek. Αυτό η πρώτη διαφάνεια είναι ακριβώς το χαρακτηριστικό αστρόπλιο του Enterprise. Και γιατί το έβαλα αυτό? Γιατί η συγκεκριμένη σειρά διαδραματίζεται κάπου στα μέσα του 22ου αιώνα. Είχα λοιπόν την εξής απορία. Πώς φαντάζεται ο σεναριογράφος την οδοντιατρική στον 22ο αιώνα? Και είμαστε κοντά, είμαστε μακριά, πού βρισκόμαστε? Και βρήκα ένα επεισόδιο, πράγματι, το οποίο αφορά σε οδοντιατρική θεραπεία. Τι βλέπουμε εδώ? Ασθενή και γιατρό και μια εικόνα ακτινογραφίας που όλοι ξέρουμε. Οκ, τίποτα το καταπληκτικό. Εξέταση στο στόμα. Δεν υπάρχει κάτι το πολύ fancy, το πολύ εντυπωσιακό. Άρα και ο σεναριογράφος φαντάστηκε ότι για να γίνει μια οποιαδήποτε διαργασία πρέπει να μπούμε μέσα στο στόμα. Και αυτό που βρήκα πιο ενδιαφέρον απ' όλα είναι ο δίσκος με τα οδοντιατρικά εργαλεία. Δεν είναι διαφορετικός από ό,τι χρησιμοποιούμε εμείς σήμερα. Ήταν λοιπόν μάλλον περιορισμένης φαντασίας ο σεναριογράφος, γιατί σήμερα βρισκόμαστε εδώ, όπου εδώ έχουμε μία υπολογιστικά καθοδηγούμενη τοποθέτηση οδοντικού εμφυτεύματος με ένα συγκεκριμένο ρομπότ, το οποίο αυτή τη στιγμή κυκλοφορεί κυρίως στην Αμερική. Άρα βρισκόμαστε σίγουρα πιο μπροστά από ό,τι φανταζόταν ο σεναριογράφος του Star Trek. Είμαι πολύ σύντομος και αυτό που θέλω να επιμείνω είναι τι έχουμε καταφέρει στα τελευταία 20-30 χρόνια και πού πηγαίνουμε. Ένα πράγμα που θέλω να κρατήσουμε είναι ότι αυτά τα τελευταία 20 χρόνια έχουμε μάθει 5 πράγματα περισσότερα όσον αφορά το στόμα και το σώμα. Ξέραμε πάντα ότι το στόμα είναι ο καθρέφτης του σώματος. Δηλαδή μπορούμε μέσα από το στόμα να διαγνώσουμε πολλά πράγματα. Και εκεί θα μας βοηθάει και θα μας βοηθήσει και μας βοηθάει η τεχνητή νοημοσύνη. Όμως τα τελευταία 20 χρόνια μάθαμε ότι και το στόμα μπορεί να επηρεάσει δυσμενώς, να επιβαρύνει αρκετές καταστάσεις μέσα που υπάρχουν στο σώμα μας. Δηλαδή, ζαχαροδιαβήτη. Κάποιος που έχει έντονες φλεγμονές, έχει μια περιοδοντίτιδα στο στόμα του, επιβαρύνει το ζαχαροδιαβήτη του. Αν θεραπεύσουμε την περιοδίτιδα, είναι σαν να παίρνει 3 φάρμακα και χρειάζεται να παίρνει 1. Καρδιαγγειακά νοσήματα, μέχρι και νόσο Αλτσχάιμερ υπάρχει συσχέτιση. Άρα έχουμε δει ότι στόμα και σώμα έχουν μια πολύ στενή σχέση. Επίσης μας βοήθησαν πάρα πολύ, μας βοήθησε η τεχνολογία και κυρίως όσον αφορά τη διάγνωση. Όσον αφορά τις δυνατότητες θεραπείας, σίγουρα η ρομποτική έχει αρχίσει και παίζει ένα μεγάλο ρόλο, η τρισδιάστατη εκτύπωση, το 3D printing και σιγά σιγά αρχίζει και μπαίνει και η τεχνητή νοημοσύνη. Επανερχόμενος στο πρώτο μου σχόλιο σε σχέση με το στόμα και το σώμα, έχω κάνει ένα, ας το πούμε, λογοπαίγνιο από το οδοντίατρος
που επικεντρωνόμαστε στα δόντια, σιγά σιγά γινόμαστε οδοντίατροι που επικεντρωνόμαστε στη γενικότερη υγεία. Αυτή νομίζω ότι είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη στον χώρο της οδοντιατρικής. Τα τελευταία χρόνια, αυτό που μπορούμε και χρησιμοποιούμε σαν ένα πολύ ευραίος φάσματος διαγνωστικό μέσο είναι το σάλιο. Σε αυτό το διάγραμμα, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες φυσικά, αλλά δείχνει συνοπτικά τι μπορούμε να διαγνώσουμε και τι νόσους χρησιμοποιούνται στο σάλιο, μέχρι καρκίνο του γαστρεντερικού συστήματος. Αυτό το οποίο σιγά σιγά βλέπουμε είναι ότι μπορούμε για αρκετά πράγματα πια να χρησιμοποιούμε το σάλιο αντί για το πλάσμα του αίματος. Άρα, αντί να πηγαίνουμε στον μικροβιολόγο και να μας παίρνουν αίμα για να κάνουμε κάποιες εξετάσεις, θα μπορούμε για κάποια πράγματα να πηγαίνουμε στον οδοντίατρο και να μας παίρνει ένα δείγμα από το σάλιο. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή πολλά kit που μετράνε κάποιες συγκεκριμένες πρωτεΐνες, RNA, μια μεγάλη γκάμα από παράγοντες που μπορούν να μας βοηθήσουν διαγνωστικά για να δούμε πιθανά προβλήματα πέραν της στοματικής κοιλότητας. Αυτό που μας έχει βοηθήσει πια στην κλασική οδοντιατρική είναι η ψηφιακή ακτινογραφία, που πια βλέπουμε λεπτομέρειες που δεν μπορούσαμε να δούμε με την κλασική οδοντιατρική, ακόμα και την πανοραμική ακτινογραφία. Και σιγά σιγά μπαίνει και η ρομποτική. Σας έδειξα την πρώτη μου διαφάνεια, ήταν αυτό το ρομπότ που μπορεί να βάλει κανείς εμφυτεύματα, βλέποντας την όλη διαδικασία στον υπολογιστή. Το ενδιαφέρον σε αυτή τη διαφάνεια είναι ότι το μεγαλύτερο κομμάτι της ρομποτικής αναπόφευκτα είναι το χειρουργικό κομμάτι, είτε αυτό λέγεται γναθοχειρουργική, είτε λέγεται εμφυτευματολογία. Υπάρχουν όμως και αρκετά άλλα πράγματα, κυρίως στο θέμα της κατασκευής πλέον των προσθέσεων, δηλαδή μιας οδοντοστοιχείας, μιας στεφάνης, μιας στίκης σε ένα δόντι, ενός σφραγίσματος. Όλα αυτά σιγά σιγά μπαίνουν στην ευρύτερη δυνατότητα. Υπάρχει κομπιούτερ, μάλλον ρομπότ, το οποίο μπορεί να πάρει τις πληροφορίες από το στόμα του ασθενούς και να φτιάξει σειρματάκι για την ορθοδοντική. Μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Και το άλλο επίσης ενδιαφέρον είναι ότι αν δούμε τα άρθρα που έχουν δημοσιευθεί, το πιο αριστερό που έχει την υψηλότερη μπάρα, από πού έρχεται? Από την Κίνα. Οι Κινέζοι λοιπόν είναι πολύ προχωρημένοι στην ρομποτική οδοντιατρική. Είναι κάτι που είναι πολύ, και αυτό το βρήκα πολύ ενδιαφέρον. Και για όσους έχετε μπει σε μια διαδικασία να φτιάξετε ή να βάλετε εμφυτεύματα ή να βάλετε θήκες στα δόντια σας, θυμάστε ότι ο οδοντίατρος θα πάρει ένα μέτρο, θα πάει στον τεχνίτη, θα έρθει ξανά πίσω και θα κάνετε μια δοκιμή και θα ξαναπάει πίσω στον τεχνίτη και αυτό μπορεί να κρατήσει και μια εβδομάδα. Σήμερα πια με την τεχνολογία που έχουμε μπορεί το δόντι να φτιαχτεί είτε από ένα μαλακό υλικό σαν μια πρόχειρη, ας πούμε, στεφάνη μέσα σε λίγες ώρες, όταν λέω λίγες, 2 με 3, ή αν θέλουμε λίγο παραπάνω, να πάρουμε ένα υλικό που θα είναι για μόνιμη αποκατάσταση και ο υπολογιστής, το κομπιούτερ, να το σχηματοποιήσει, να το κόψει μέσα σε 4-5 ώρες. Δηλαδή, το δόντια σε μια μέρα πια είναι απόλυτα εφικτό. Και καταλήγοντας στο θέμα στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης, σίγουρα είναι ένα κομμάτι το οποίο ακόμα στην οδοντιατρική έχει ξεκινήσει. Δηλαδή το πρώτο διεθνές συμπόσιο για τεχνητή νοημοσύνη έγινε το Νοέμβριο, αν θυμάμαι καλά, στην οδοντιατρική σχολή του Χάρβαρντ. Προχωράμε. Και πού θα μας χρησιμεύσει? Κυρίως στην αξιολόγηση δεδομένων που ο υπολογιστής
μπορεί να τα βλέπει, ενώ το ανθρώπινο μάτι δεν μπορεί να τα βλέπει, και μπορεί να πάρει όλα αυτά τα δεδομένα και να τα βάλει σε ένα πρόγραμμα και να μας δώσει πιθανώς μια διαφορετική διάγνωση, να μας δώσει ένα σχέδιο θεραπείας. Πολλά στοιχεία, επίσης η ρομποτική, όπως είπα, να χρησιμοποιηθεί για διάφορες χειρουργικές πράξεις. Ακόμα, αν δούμε και στο τελευταίο κομμάτι, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για την οδοντιατρική, ή μάλλον οδοντιατρικό, δεν ξέρω ποια είναι, το forensic είναι αναγνώριση τομάτων. Οδοντοϊατροδικαστική. Αυτός είναι ο σωστός όρος. Θα μείνω για ένα λεπτάκι στους προβληματισμούς. Υπόθηκε από τους άλλους ομιλητές. Θα αντικαταστήσει ο υπολογιστής τον γιατρό? Νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε πως όχι. Και αυτό θα ήταν ίσως ένα μεγάλο πρόβλημα εάν αφεθούμε εμείς σαν γιατροί να κάνει τη δουλειά ο υπολογιστής για μας. Και βάζω αυτό που λέω, το δίλημμα της αριθμομηχανής. Αυτοί που έχουν μάθει να χρησιμοποιούν το κομπιουτεράκι για να κάνουν απλές πράξεις, πλέον έχουν ξεχάσει πώς να κάνουν τις πράξεις. Και αυτό δεν θέλουμε να το πάθουμε εμείς. Έτσι, είναι σημαντικό να πάρουμε τα στοιχεία, αλλά να μπορούμε να τα αξιολογούμε σωστά. Ένα άλλο πολύ σημαντικό στοιχείο είναι η σχέση του ασθενή με τον γιατρό. Αυτή η σχέση δεν μπορεί να αντικατασταθεί από κανέναν υπολογιστή. Ο ασθενής πρέπει να νιώθει καλά με τον γιατρό του και πρέπει να αισθάνεται ότι ο γιατρός είναι από πάνω του και τον προσέχει. Πρόσφατα μου ήρθε μία ασθενή στο γιατρό, η οποία παραπονέθηκε για κάποιον συνάδελφο ότι ήταν πολύ διαφήμιση, αλλά δεν αισθάνθηκε ότι ασχολήθηκε με την ίδια την ασθενή. Πολύ σημαντικό αυτό. Υπάρχουν μελέτες που δείχνουν ότι ακόμα και το αποτέλεσμα της θεραπείας βελτιώνεται όταν ο ασθενής αισθάνεται καλά για τον γιατρό του. Έχει συζητηθεί και από τους προλαλήσαντες ότι υπάρχουν και ηθικά και νομικά θέματα όσον αφορά την χρήση, ειδικά της τεχνητής νοημοσύνης. Για την οδοντιατρική έχουμε και αυτό που λέω χωροταξικά προβλήματα. Το στόμα δεν είναι μια εύκολη περιοχή, έχει πολλούς περιορισμούς. Αν κάποιος δεν μπορεί να ανοίξει το στόμα του παραπάνω από τόσο, πώς θα βάλεις ένα ρομπότ μέσα, ένα οτιδήποτε μηχανικό μέσα. Άρα, αν έχει μια μεγάλη γλώσσα, δεν μπορείς να την κόψεις τη γλώσσα για να την ξαναβάλεις στη θέση της. Άρα έχουμε πολλά τέτοιου είδους προβλήματα τα οποία εμποδίζουν την χρήση ρομποτικών μέσων. Και ένα άλλο στοιχείο είναι το κόστος. Ο κ. Κωνσταντινίδης το ανέφερε στη δική του ομιλία. Η οδοντιατρική, τουλάχιστον σήμερα και σε όλα τα κράτη, ακόμα και στην Αμερική, δεν καλύπτεται από κάποια ασφάλεια. Ακόμα και η οδοντιατρική ασφάλεια στην Αμερική δεν είναι ουσιαστικά ασφάλεια. Άρα, ο ασθενής θα πληρώσει από την τσέπη του. Όταν λοιπόν χρησιμοποιείς ένα πολύ ακριβό σύστημα, αναπόφευκτα θα ανεβάσει και τις τιμές σου. Άρα, πιθανώς να μην είναι για όλους τους ασθενείς εφικτό να γίνει κάτι τέτοιο. Υπάρχουν δηλαδή αρκετοί προβληματισμοί. Δεν θα μας σταματήσουν, θα προχωρήσουμε, αυτό είναι αναπόφευκτο, αλλά θα τελειώσω με το ότι θα πρέπει πάντα να έχουμε εμπιστοσύνη και αγάπη στη φύση, γιατί αυτή μας δείχνει στον δρόμο. Ευχαριστώ.